να δείξω τη γυναίκα μου. Μετράω τα λεφτά, κορίτσι. Θα μετρήσω τα λεφτά, έλα εδώ. Ένα ευρώ. Ψηλό ζωντανό μου, να ξέρετε. 1 ευρώ, τρυφαίος είναι. Ένα ευρώ. Τελευταίο μύδι. Βγάλε και εμένα και γράψε grandfather απάνω, παππούς μου. Εμένα γιατί δεν έχω. Κοίταξε τι όμορφο παιδί είναι ο ανιψιός μου, δεν τον έβγαλες. Βγάλεις και έτσι. Ό,τι έχει. Your name? Ελληνίδα. Έπεσε η Ελληνίδα από πού? Από εδώ. Γιώργο, χαμογέλα! Φύγε βρε Σιλέο τώρα! Χαμογέλα, Γιωργάκη! Φύγε Σιλέο, βρε φύγε! Μπήκα έξω και βλέπω τώρα εκεί. Εσένα να σε τραβήξω λίγο. Εσένα δεν θα έχεις έξω τα βίντεο. Έλα εκείνο το παιδί μες τα μάξ τραβήξε. Αγνήσια τα Γκούτσι, τα Μορφέο. Πάρτε καλή πόζα. Κάνω την κάμερα, το στράτο παρακάτω. Χαρίς το ονοματάκι σου. Και φανάκι να βάλεις, Ποπάι. Ποπάι το φανάκι σας, Ποπάι. Ναι, αλλά δεν Πάρε το κοντινό, πάρε κοντινό. Ωραία πράγματα. Γιώργο, χαμογέλα, σε πέφτει η κάμερα. 2 κιλά σπανάκι, 1,5 ευρώ. 2 κιλά σπανάκια, 1,5 ευρώ. 2 κιλά σπανάκια, 1,5 ευρώ τώρα. Λέει, γιατί δεν βλέπεις. Άγιε, τα καλά έμειναν. 2 κιλά, 1,5. Πάει το τρακτέρ. 2 κιλά σπανάκια, 1,5 ευρώ. Το έχει 50 λεπτά. 2 κιλά σπάναξε, 1,5. Άρα μα έχεις καλό πάγκο, κοίταξε εδώ, κοίταξε. Άρα μα έχεις καλό πάγκο. Ποιον φέρεις κουπέλα, εμένα ή την κυρία, εμένα, άρα κοίταξε εδώ. Το BBC θα βγεις άντε, το BBC. Έλα, μας καλά στο πλάνο, κάνει κατά εκεί, μας τραβάει η κούπελα. Δεν βλέπουν κοιλιάς τώρα. Μπήκε ο αερόσακος μπροστά, δεν πιάνει η κάμερα. Εδώ κάνε. Το γυαλί. Τα καρπούζια πάρε, τα καρπούζια. Εδώ, πεπόνια, καρπούζια. Ποιο κανάλι κουμπιά θα πούμε. Περνάει, ιδιωτικό. Να, ιδιωτικό. Θα κάνει κάτι στο σπιτάκι. Ποιος είναι που χρειάζεται να κάνει, έλα.
Πήγαινε παιδάκια να κεράσει. Καλά παιδάκια. Καλημέρα. Άρχισε. Λάζαρε, πες αλεύρι. Σου παίξε πάλι, σου παίξε. Σε δείξω στον Αντένα το βράδυ. Στον Αντένα ο Λάζαρος το βράδυ. Μέχρι και εμείς εδώ πάνω έκανα αυτό. Κασιόλογα δεν τα τραβάτε, δεν είναι καλύτερα. Πιο όπρεπα. Διαφήμιση στην τηλεόραση. Να τα μαζέψω ή θες να τα τραβήξετε. Έλα. Θα έρθει και στα εσώρουχα. Να κάνει καλά πλάνα εδώ πέρα. Να ξέρεις, το βράδυ άμα λείπουν τα πράγματα θα πάσει. Άμα τα κλάσεις να ξέρεις. Τι λέω τη μαμά ένα χρόνο να με πάει. Έρχεται Χρήστο. Μην τα μαζεύεις ακόμα. Άρα τα μαζεύω. Α, ποιος θέλει. Πάρτε, δωρεάν είναι. Ούπα, συγγνώμη. Πάμε να πάρουμε. Πρώτα δεν θα πάω Δημήτρη. Τι σε νοιάζει. Πάμε λίγο να πάρουμε. Историю вводить. Конечно. Δημήτρη!